Θέλω, βασικά πριν αρχίσω, καθώς μιλούσε ο Αλέξης για αυτή την εικόνα με το δέντρο και το θυσιαστήριο, σκεφτόμουν ότι ο λόγος που είμαστε εδώ πέρα είναι πραγματικά για να είμαστε αυτά τα δέντρα που βγάζουν καρπό και κάποιος μπορεί να τον γευτεί και να πάρει ευλογία από μας, και άλλες φορές αυτά τα δέντρα που χρειάζεται πουλιά να φτιάξουν φωλιές και να στηριχτούν πάνω τους, και αυτό είναι που ο Θεός θέλει από μας. Αλλά για να υπάρχει αυτό, πρέπει το δέντρο από μέσα του να έχει ζωή. Αλλιώς δεν θα βγάλει καρπό. Πρέπει από μέσα του να ρέει το ζουμί, το νερό, οτιδήποτε χρειάζεται. Και έτσι η εικόνα του θυσιαστηρίου μου άρεσε πολύ δίπλα του, γιατί όσο το θυσιαστήριο καίει, πιστεύω ότι μέσα του υπάρχει ζωή. Οπότε ευχαριστούμε πολύ, Αλέξη, για αυτή την εικόνα. Και θέλω να ξεκινήσω με μια προσευχή. Πατέρα, σε ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε γιατί εσύ είσαι πάντα παρόν όταν μαζευόμαστε στο όνομά σου και καθώς, Κύριε, έχουμε μαζευτεί και περιμένουμε να ακούσουμε από σένα, ζητάω εσύ να έρθεις, Άγιο Πνεύμα, εσύ να μιλήσεις. Ζητάω μέσα στην ανθρώπινη αδυναμία τη δική μου, εσύ να φανείς δυνατός. Και ζητάω, Κύριε, πραγματικά κάθε τι που είναι ανθρώπινο, αν είναι δυνατόν, εσύ να το πάρεις. Κάθε τι από τις σημειώσεις μου που δεν χρειάζεται για σήμερα και εσύ, Κύριε, πραγματικά να μιλήσεις το λόγο που εσύ έχεις για τα αδέρφια μου. Στο όνομά σου, Ιησού. Αμήν. Λοιπόν, πριν σας πω το θέμα για το οποίο θα μιλήσουμε, θέλω να σας διαβάσω μια ιστορία. Οπότε, η πρώτη μου σελίδα από τις σημειώσεις είναι απλά διάβασμα, οπότε μείνετε λίγο μαζί μου, μην βαρεθείτε. Λοιπόν, η νύχτα έπεφτε πάνω στο λιμάνι του Μπρίστολ και στο ορφανοτροφείο που είχε ανοίξει ο Τζορτζ Μίλερ είναι η ώρα που τα παιδιά ετοιμάζονται για ύπνο. Ο Τζορτζ είναι στο γραφείο του όταν η σύζυγός του φτάνει με ανησυχητικά νέα. «Τζορτζ, δεν έχουμε γάλα», του είπε. «Τα παιδιά το πρωί θα είναι χωρίς γάλα». Ο Τζορτζ αναστέναξε. Δεν ήταν η πρώτη φορά που τα χρήματα που χρειαζόταν για να αγοράσει φαγητό και άλλες προμήθειες ήταν περιορισμένα. Οι Μίλερ ξεκίνησαν με την πρώτη ομάδα 30 κοριτσιών το 1836 και το ορφανοτροφείο τους φιλοξενούσε τώρα πάνω από 100 παιδιά. Από την αρχή ο Τζορτζ είχε αποφασίσει να μην ζητήσει χρήματα από ανθρώπους και να μην δανειστεί. Θα πήγαινε μόνο στο Θεό για κάθε ανάγκη, εμπιστευόμενος πλήρως την πιστότητα και την προμήθειά του. Ο Τζορτζ σηκώθηκε από το γραφείο και έπιασε το χέρι της συζύγου του. «Μέρι», είπε, «ας προσευχηθούμε». 2 υπάλληλοι του ορφανοτροφείου του συνόδευσαν και μαζί έκαναν το ταπεινό αλλά σημαντικό για αυτούς αίτημα προς το Θεό. Μικρά βοήθεια στόματα εξαρτώνται πλήρως από αυτούς καθημερινά. Να είστε βέβαιοι, αν περπατήσετε μαζί του και τον αναζητήσετε και περιμένετε από εκείνον, δεν θα σας απογοητεύσει ποτέ, τους έλεγε συχνά. Ήταν η ώρα που ο Τζορτζ με τη γυναίκα του έπρεπε να ασκήσουν αυτή την πίστη που τους έλεγε στην πράξη. Καθώς η προσευχή τελείωσε, άκουσαν ένα χτύπημα στην πόρτα. Η Μέρι έτρεξε να απαντήσει. Σε λίγα λεπτά βρισκόταν πίσω στο γραφείο με ένα φάκελο. «Είναι ένα γράμμα, Τζορτζ, άνοιξέ το». Μέσα ήταν ένα χρηματικό ποσό, πολύ περισσότερο από αρκετό για το γάλα που χρειάζονταν. Εδώ όμως δεν είναι το τέλος της ιστορίας, γιατί μέσα σε λίγα λεπτά έφτασαν άλλα 2 γράμματα με αρκετά ακόμα χρήματα. Αυτή η άμεση και πλούσια ανταπόκριση στην προσευχή είχε γίνει μια τυπική εμπειρία στη ζωή των Μίλερ. Ως ποιμένας, αποφάσισε να ζει χωρίς μισθό αρχικά, εμπιστευόμενος μόνο σε δωρεές. Ο Τζορτζ μάθαινε χρόνο με το χρόνο να προσεύχεται με πίστη από την καρδιά του,
ζητώντας από τον Πατέρα να κινήσει καρδιές ανθρώπων, ώστε να παρέχουν αυτά που χρειαζόταν και μόνο, για να επιβιώσει αυτός, η οικογένειά του, αλλά και τόσες άλλες ψυχές που στηρίζονταν σε αυτούς. Τα πάντα άλλαξαν στη ζωή του Τζόρτζ όταν ο Θεός τον επισκέφτηκε σε μια συμπροσευχή. Δεν ήταν πάντα έτσι. Μέχρι τότε ήταν ένας αλαζόνας, προνομιούχος, γιος μιας πλούσιας οικογένειας, που συνήθιζε απλά να σπαταλάει τα λεφτά του στη ρουλέτα και στο τζόγο. Μετά από την αποκάλυψη του Θεού στη ζωή του όμως, τίποτα δεν έμεινε ίδιο. Από τα άφθονα χρήματα που συνήθισε να σπαταλάει μάταια, στο να ζει μέρα με τη μέρα εξαρτώμενος από την προμήθεια του Θεού, για κάθε μέρα, όχι μόνο για εκείνον, αλλά για εκατοντάδες παιδιά που εξαρτώνταν από αυτόν. Μια νύχτα, ενώ προσευχόταν για το ορφανοτροφείο, ένιωσε το Θεό να του λέει «Άνοιξε το στόμα σου ευρύχωρα και εγώ θα το γεμίσω». Και έτσι ξεκίνησε ένα μεγάλο πείραμα πίστης. Ενώ αντιμετώπιζε δυσκολίες σχετικά με τα νοικιασμένα σπίτια όπου ζούσαν τα παιδιά, ταυτόχρονα ονειρευόταν να χτίσει ένα ολόκληρο ορφανοτροφείο με όλες τις ανέσεις που θα μπορούσε να έχει. Χρειάστηκαν 18 μήνες για να συγκεντρώσει το αρχικό ποσό. Κάθε δωρεά ήταν απάντηση του Θεού στην προσευχή του. Είχε αποφασίσει να μην παρακαλέσει κανέναν άνθρωπο για χρήματα και κάθε φορά που έβλεπε το Θεό να προμηθεύει, γέμιζε με πίστη για το επόμενο βήμα. Τελικά χτίστηκαν όχι 1, αλλά 5 ορφανοτροφεία, με περισσότερο από $100,000, ποσό που αντιστοιχεί σήμερα περίπου σε $14 εκατομμύρια. Και σχεδόν 200 χρόνια αργότερα, σήμερα το ορφανοτροφείο του Τζόρτζ στο Μπρίστολ, με το οποίο ξεκίνησε η ιστορία μας, εξακολουθεί να τηρεί τη δέσμευσή του να αναζητά χρήματα μόνο από το Θεό μέσω της προσευχής. Δεκάδες χιλιάδες ορφανά, οικογένειες και ηλικιωμένοι έχουν βοηθηθεί μόνο σε αυτό το πρώτο ορφανοτροφείο. Τώρα, γιατί σας διάβασα αυτή την ιστορία. Κάποιοι από εσάς θα πούνε «Wow, εξωπραγματικό, αλλά το κάνει ο Θεός και μπορώ να το ζήσω κι εγώ σήμερα». Κάποιοι θα πούνε «Ωραίο, αλλά πολύ μακρινό, μία μεγάλη εξαίρεση». Και η αλήθεια είναι ότι και εμένα, διαβάζοντας την ιστορία, μου φαίνεται μακρινό. Αλλά θέλω να την έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, καθώς σήμερα θα μιλήσουμε για την πίστη. Και το θέμα μου είναι μία ζωντανή πίστη. Είπαμε για το δέντρο πριν, που πρέπει να έχει ζωή μέσα του, και η πίστη μας, στη Γραφή λέει ότι μπορεί να είναι ζωντανή ή μπορεί να είναι νεκρή. Και το παράδειγμα του Τζόρτζ είναι ένα παράδειγμα μιας ζωντανής πίστης. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε ακούσει, και εγώ και οι περισσότεροι πιστεύω από εσάς, πάρα πολλά κηρύγματα για την πίστη. Και μια πρώτη αντίδραση, και όταν ένιωσα ότι ο Θεός μου έδινε αυτό το θέμα, ήταν «Θεέ μου, πάλι για την πίστη, οκ, δεν έχω κάτι καινούριο να πω, είναι αρκετά τετριμένα». Αλλά πιστεύω ότι όταν ο Θεός μας το φέρνει ξανά και ξανά, έχει κάποιο λόγο. Και σήμερα έχει κάτι να μας πει. Ας πάμε λοιπόν από τα αρκετά γνωστά και γενικά, τα οποία θα τα περάσω γρήγορα, να δούμε τι λέει ο Λόγος του Θεού για την πίστη. Και πάμε Εβραίους 11:1. Είναι δε η πίστη, πεποίθηση για αυτά που ελπίζονται, βεβαίωση για πράγματα που δεν βλέπονται. Πάλι θα ήθελα αυτό να το έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, καθώς μιλάμε για την πίστη, να ξέρουμε ότι ο Λόγος του Θεού την ορίζει με αυτόν τον τρόπο, μια πεποίθηση για αυτά που ελπίζονται και βεβαίωση για αυτά που δεν βλέπονται. Και μην ανησυχείτε, δεν θα το εξαντλήσουμε το θέμα της πίστης, θα μιλούσαμε πάρα πολλές ώρες και ο σκοπός μου δεν είναι να σας κουράσω, αλλά θέλω να δούμε κάποια σημεία πάνω σε αυτό. Ξανά και ξανά στη Γραφή βλέπουμε το Θεό να ανταμείβει την πίστη. Βλέπουμε ο Χριστός να λέει «Η πίστη σου σε έσωσε». Βλέπουμε
ότι σωζόμαστε διαμέσου της πίστης. Βλέπουμε ότι οι άνθρωποι αλλάζουν με βάση την πίστη, σαν να είναι μια δύναμη που τους αλλάζει. Βλέπουμε ότι οι άνθρωποι λαμβάνουν θαύματα λόγω της πίστης τους. Και κανείς θα αναρωτιέται γιατί ο Θεός να επιλέγει με αυτόν τον τρόπο να δώσει τόσο πολύ σημασία στην πίστη και τόσα πράγματα στην πνευματική μας ζωή να βασίζονται απλά και μόνο στην πίστη. Γιατί η σχέση του με τον άνθρωπο να έχει τόσο πολύ να κάνει με αυτά που δεν βλέπονται. Με αυτή τη βεβαιότητα για αυτά που δεν βλέπονται. Γιατί να μην ήταν απλά καθημερινά σε πράγματα που βλέπουμε. Και να σου έλεγε, δες αυτό και απλά υπάκουσε. Που η υπακοή είναι επίσης κάτι σημαντικό για το Θεό. Αλλά γιατί τόσο πολύ και η πίστη? Για να απαντήσουμε θα πάμε στην αρχή της ανθρώπινης ιστορίας. Και βλέπουμε στη Γένεση ο Θεός να δημιουργεί ένα κόσμο, ο οποίος είναι όμορφος. Ο Θεός λέει ότι κάθε τι που έχει φτιάξει είναι καλό και φτάνει να φτιάξει τον άνθρωπο. Και διαβάζω από τη Γένεση 1:26. «Και ο Θεός είπε, ας κάνουμε άνθρωπο σύμφωνα με τη δική μας εικόνα, σύμφωνα με τη δική μας ομοίωση, και ας εξουσιάζει επάνω στα ψάρια της θάλασσας, και επάνω στα πουλιά του ουρανού και επάνω στα κτήνη, και επάνω σε ολόκληρη τη γη και επάνω σε κάθε ερπετό που σέρνεται πάνω στη γη. Και ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο σύμφωνα με τη δική του εικόνα, σύμφωνα με την εικόνα του Θεού τον δημιούργησε. Αρσενικό και θηλυκό τους δημιούργησε και τους ευλόγησε και είπε σε αυτούς, αυξάνεστε και πληθύνεστε και γεμίστε τη γη και κυριεύστε την και εξουσιάζετε επάνω στα ψάρια της θάλασσας και στα πουλιά του ουρανού και πάνω σε κάθε ζώο που κινείται πάνω στη γη». Η λέξη εξουσιάζεται αναφέρεται και στα δύο εδάφια που διάβασα και θα την υπογράμμιζα. Και λίγο παρακάτω, ακριβώς στο επόμενο κεφάλαιο, Γένεση 2:15, λέει «Και ο Κύριος πήρε τον άνθρωπο και τον έβαλε στον παράδεισο της Εδέμ για να τον εργάζεται και να το φυλάτει». Υπογραμμίζω τη λέξη «εργάζεται». «Και ο Κύριος ο Θεός έδωσε προσταγή στον Αδάμ λέγοντας, από κάθε δέντρο του παραδείσου θα τρως ελεύθερα, όμως από το δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού δεν θα φας, επειδή αν φας από αυτό, την ίδια μέρα που θα φας, θα πεθάνεις οπωσδήποτε». Και βλέπουμε το Θεό να δημιουργεί τον άνθρωπο, να τον κάνει κατ' εικόνα και καθομοίωση και να του δίνει μια αποστολή, να κυριαρχεί, να εξουσιάζει, αυτά που υπογράψαμε, και να εργάζεται τον κήπο και να τον φυλάτει. Βλέπετε, ο Θεός είναι αυτός που δημιουργεί τα πάντα, αλλά δεν είναι αυτός που θέλει να εργάζεται, να είναι ο μόνος που εργάζεται σε αυτά που δημιουργεί. Φτιάχνει ένα πλάσμα κατ' εικόνα και καθομοίωσή του, το οποίο θα συνεργάζεται μαζί του. Θα μπει μέσα σε αυτό που ο Θεός έφτιαξε και θα εργάζεται σε αυτό. Όπως ο Θεός εργάζεται και την 7η μέρα αναπαύτηκε, έτσι και ο άνθρωπος μπαίνει μέσα στον ίδιο τρόπο, καθώς είναι καθ' εικόνα και καθομοίωση και ο Θεός του δίνει την αποστολή να εργάζεται σε αυτόν τον κήπο, να τον φυλάτει, να κυριαρχεί, στοιχεία που είναι στοιχεία του Θεού. Ο άνθρωπος είναι το πιο ελεύθερο όν στη δημιουργία. Πώς το ξέρουμε αυτό? Ένα πρώτο εύκολο στοιχείο είναι ότι είναι κατ' εικόνα και καθομοίωση. Και ο Θεός είναι το πιο ελεύθερο όν. Και μέσα σε αυτή την ελευθερία, ο Θεός του εμπιστεύεται αυτό που του έχει δώσει να κάνει, του εμπιστεύεται το ότι θέλω να συνεργαστώ μαζί σου, θέλω να συνεργαστείς μαζί μου σε αυτό που έχω φτιάξει, θέλω να περπατάμε σε μια σχέση αγάπης και συνεργασίας, αλλά λόγω της ελευθερίας του έχει την επιλογή, αν θέλει να μπει μέσα σε αυτό ή αν θέλει να ζήσει τη ζωή με τον τρόπο που εκείνος θα αποφασίσει. Έχει την επιλογή να εμπιστευτεί στο Θεό και σε αυτό που του έχει πει ή να πιστέψει κάπου αλλού. Και βλέπουμε ακριβώς το επόμενο κεφάλαιο, Γένεση 3:1-6. Την ξέρετε αρκετά καλά την ιστορία, αλλά θα διαβάσω στα γρήγορα. «Και το φίδι είπε στη γυναίκα, στα αλήθεια είπε ο Θεός, να μην φάτε από κάθε δέντρο του παραδείσου.
Και η γυναίκα είπε, «Από τον καρπό των δέντρων του παραδείσου μπορούμε να φάμε. Από τον καρπό όμως του δέντρου που είναι στο μέσο του παραδείσου, ο Θεός είπε να μην φάτε από αυτόν, μήτε να τον αγγίξετε, για να μην πεθάνετε». Και το φίδι είπε στη γυναίκα, «Σίγουρα δεν θα πεθάνετε». Αντίθετο από αυτό που λέει ο Θεός. Αλλά ο Θεός ξέρει ότι την ίδια μέρα που θα φάτε από αυτό, τα μάτια σας θα ανοιχτούν και θα είστε σαν θεοί, γνωρίζοντας το καλό και το κακό. Και η γυναίκα είδε ότι το δέντρο ήταν καλό για τροφή και ήταν αρεστό στα μάτια, και το δέντρο ήταν επιθυμητό στο να δίνει γνώση. Και παίρνοντας από τον καρπό του, έφαγε και έδωσε στον άντρα της μαζί της και αυτός έφαγε. Βλέπετε, ο άνθρωπος σε εκείνη τη φάση παίρνει μια απόφαση πίστης. Αλλά τι πίστης? Πίστη σε ένα ψέμα. Το ότι αν φας από το δέντρο δεν θα πεθάνεις, δεν το ήξερε. Έπρεπε να πιστέψει ένα ψέμα που θα τον χωρίσει από το δρόμο που ο Θεός τον έχει βάλει. Βλέπετε, είχε την επιλογή να πιστέψει σε αυτό που του έχει πει ο Θεός, ο οποίος είναι ο δημιουργός του έχει δείξει μέχρι τώρα αγάπη, του έχει δείξει ότι σε αυτά που του έχει πει είναι αληθινός, ή να πιστέψει σε κάτι άλλο. Και η πίστη του ασκείται σε κάτι άλλο, στην αρχή της ιστορίας. Μέσα σε αυτά που θα έπρεπε να εξασκήσει πίστη, δεν ήταν μόνο αυτά που είπε ο Θεός, αλλά ήταν στα βασικά στοιχεία του ποιος είναι, στο ότι τον αγαπάει, στο ότι είναι αγάπη, στο ότι κάθε τι που του έχει πει, ακόμα και η απαγόρευση, είναι για το καλό του, στο ότι του λέει την αλήθεια φυσικά, στο ότι αξίζει να ακολουθήσει αυτόν που τον δημιούργησε, στο ότι αξίζει να συνεργαστεί μαζί του. Ξέρετε, σήμερα μας είναι εύκολο να πούμε η πίστη είναι δύσκολο πράγμα γιατί είναι βασισμένη σε αυτά που δεν βλέπουμε. Τον Θεό δεν τον βλέπω, αυτά που μου ζητάει να κάνω μερικές φορές δεν τα βλέπω. Αλλά σκεφτείτε λίγο, ο Αδάμ και η Εύα είχαν μια διαφορετική σχέση με τον Θεό από ό,τι έχουμε εμείς σήμερα. Είναι πολύ πιθανό να τον βλέπανε, σίγουρα ξέρουμε ότι τον ακούγανε πεντακάθαρα. Εγώ πιστεύω τον βλέπανε κιόλας. Παρ' όλα αυτά, δεν εξάσκησαν πίστη σε αυτά που τους είπε. Και αναρωτιέμαι αν σήμερα ο Θεός πολλές φορές, θέλοντας να χτίσει την πίστη μας σε ένα διαφορετικό επίπεδο, θέλοντας να αναστρέψει αυτό που έγινε στον κήπο, πολλές φορές δεν μας δίνει από την αρχή τα πάντα. Μπορεί να μην τον βλέπουμε, μπορεί πολλές φορές να μην τον ακούμε, αλλά μας δίνει λίγα μικρά. Και κάθε φορά που σε ένα από αυτά τα μικρά πατάμε με πίστη, ο Θεός αυξάνει την πίστη μας και μας πάει ένα βήμα πιο πέρα. Και μας δίνει μια ακόμα αποκάλυψη και αρχίζουμε να τον ακούμε πιο καθαρά. Αρχίζουμε να τον βλέπουμε πιο καθαρά. Αλλά κάθε φορά χρειάζεται πίστη. Και ξέρετε, αυτή η πίστη είναι σαν να χτυπάμε τον εχθρό με το ίδιο νόμισμα που εκείνος χτύπησε στον κήπο. Σήμερα έχουμε ανθρώπους που έχουν πολύ δυνατές εμπειρίες με τον Θεό και τελικά μπορεί να έχουν αποφασίσει να φύγουν. Ξέρουμε ότι υπήρχαν άνθρωποι που είδαν τον Χριστό, όπως ο Ιούδας, και αποφάσισε να φύγει. Δεν είναι απλά το τι βλέπω. Η πίστη είναι μια απόφαση, όπως ήταν τότε στον κήπο. Είναι θέμα εμπιστοσύνης. Και αυτή τη σχέση εμπιστοσύνης είναι που ο Θεός θέλει να χτίσει σε εμάς. Αν πιστέψουμε αυτές τις λίγες αποκαλύψεις που μας δίνει, στην αρχή μπορεί να είναι απλά το ότι υπάρχει. Μετά μπορεί να είναι η αγάπη Του για μας. Λίγο-λίγο μας δίνει λίγη περισσότερη αποκάλυψη και σε αυτό μας ζητάει να πατήσουμε. Και θέλω να σου πω σήμερα, αν βρίσκεσαι σε ένα μέρος που δεν βλέπεις, η πίστη είναι πεποίθηση σε αυτά που δεν βλέπονται. Αν είσαι σε ένα μέρος που δεν ακούς, μη φοβάσαι. Γιατί ο Θεός
και σε βλέπει και ακούει. Ανεξάρτητα σε ποιο σημείο βρίσκεσαι εσύ. Απλά θέλει πολλές φορές να εξασκήσει την εμπιστοσύνη σου σε Αυτόν. Το χτύπημα που είπαμε στον εχθρό είναι εσύ να εξασκήσεις πίστη στο δύσκολο σημείο, εκεί που δεν βλέπεις. Εκεί που δεν καταλαβαίνεις το γιατί, εκεί που έχεις τα ερωτηματικά. Να εμπιστευτείς το Θεό ότι είναι πιστός, να εμπιστευτείς ότι κόντρα στα φαινόμενα και στο τι βλέπεις εσύ, υπάρχει ένας Θεός που είναι στα μη βλεπόμενα. Και Αυτός έχει τον έλεγχο. Και Αυτός σου έχει αναθέσει να κάνεις πράγματα, σου έχει δώσει μια ζωή για να την ζήσεις για Εκείνον, σε συνεργασία με Εκείνον. Και θα μου πεις, ωραία, όλα αυτά τα ξέρω, τα έχω ακούσει πολλές φορές. Και το θέμα μου, η αλήθεια είναι ότι δεν είναι γενικά η πίστη, αλλά είναι μια ζωντανή πίστη. Ήθελα όμως να κάνουμε μια εισαγωγή για να έχουμε στο μυαλό μας ότι η πίστη είναι κάτι απίστευτα σημαντικό για το Θεό. Και ο τρόπος που μας έχει φτιάξει να ζούμε είναι σε συνεργασία μαζί Του να Του δείχνουμε εμπιστοσύνη. Ο τρόπος που ζούμε τώρα, μετά την πτώση, είναι περπατώντας τα μη βλεπόμενα. Και έτσι χτίζεται η πίστη μας και η εμπιστοσύνη μας. Η Γραφή μας μιλάει για νεκρή πίστη και ζωντανή πίστη. Και θα δούμε σε λίγο κάποια κομμάτια μέσα από τη Γραφή πάνω σε αυτό. Αλλά θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι η ζωντανή πίστη δεν είναι κάτι απλό διανοητικό, κάτι που λέω πιστεύω ότι η γη είναι στρογγυλή και είναι απλά στο μυαλό μου, αλλά μια ζωντανή πίστη πιστεύω ότι είναι κάτι υπερφυσικό και χτίζεται, όπως είπαμε πριν, βήμα με βήμα. Είναι το ότι πατάω με εμπιστοσύνη σε κάτι που ο Θεός μου έχει αποκαλύψει και αυτός εργάζεται μέσα μου κάτι υπερφυσικό, το οποίο αυξάνεται και γίνεται ζωή. Και αυτή η πίστη πρέπει να κάνει κι άλλο βήμα μετά, σε πιο δύσκολα μονοπάτια, να κάνει βήμα σε μεγαλύτερο κενό, για να αυξηθεί κι άλλο. Και θα το δούμε και μέσα από τη Γραφή σε λίγο. Αλλά έχοντας αυτό υπόψη μας, θέλω να σκεφτούμε ότι η πίστη δεν είναι κάτι μαγικό. Μπορεί να είναι υπερφυσικό, αλλά το αντικείμενο της πίστης μας είναι κάτι πολύ αληθινό. Το αντικείμενο της πίστης μας είναι ο Θεός που υπάρχει και μας δίνει αποκαλύψεις του εαυτού Του. Και πάνω σε αυτές πατάμε. Σήμερα είναι εύκολο κάποιος να πει ότι πιστεύω σε καταστάσεις και αντικείμενα. Και η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές θέλουμε να το κάνουμε αυτό. Λέμε, πιστεύω ότι θα θεραπευτώ, πιστεύω ότι ο Θεός θα μου δώσει μια καλύτερη δουλειά, πιστεύω ότι ακραία πράγματα, θα πάρω μια Πόρσε, οτιδήποτε μπορεί να πει ο καθένας, ότι εγώ θα βάλω την πίστη μου σε αυτό το αντικείμενο. Αλλά ο Θεός δεν μας ζητάει να πιστέψουμε καταστάσεις και αντικείμενα. Μερικές φορές ο ίδιος μπορεί να μας το πει, βάλε την πίστη σου εκεί. Αλλά η γενική του οδηγία είναι να πιστέψουμε στο ποιος είναι εκείνος και ότι αυτός έχει τον έλεγχο και μπορώ να εμπιστευθώ. Τώρα, θα πει κάποιος, ωραία, η ζωντανή πίστη, λοιπόν, έχει σαν αντικείμενο το Θεό. Άρα, πιστεύω στο Θεό, πιστεύω ότι ο Θεός υπάρχει, πιστεύω ότι μας δημιούργησε, πιστεύω ότι αυτός είναι ο δημιουργός μου, άρα αυτό είναι μια καλή αρχή για μια ζωντανή πίστη. Πάμε στον Ιάκωβο 2:19. Εσύ πιστεύεις ότι ο Θεός είναι ένας και καλά κάνεις. Και τα δαιμόνια πιστεύουν και φρύτουν. Βλέπετε, μιλάει για κάποιον που πιστεύει ότι υπάρχει ο Θεός και για τη μοναδικότητα του Θεού. Ότι είναι ένας. Δεν υπάρχει άλλος σαν κι Αυτόν. Παρόλα αυτά, λέει ότι και τα δαιμόνια πιστεύουν και ουσιαστικά τρέμουν από μίσος. Πιστεύω ότι απλά μία πίστη στο ότι ο Θεός υπάρχει δεν είναι αρκετή.
ο Θεός μας έχει αποκαλυφθεί στο Λόγο Του και μας έχει δώσει στοιχεία του ποιος είναι. Και έρχεται και μας αποκαλύπτεται ξανά και ξανά στην προσωπική μας ζωή και μας δίνει στοιχεία του ποιος είναι. Και κάθε φορά, κάθε ένα από αυτά, μας δίνει την ευκαιρία να τα πιστέψουμε ή όχι. Βλέπετε, αν πιστέψω όλα αυτά που λέει στο Λόγο Του, σημαίνει ότι πιστεύω για την καλοσύνη Του, πιστεύω στην αγάπη Του, πιστεύω στα καλά σχέδια που έχει για μένα. Πιστεύω ότι Εκείνος είναι που ξέρει το καλύτερο για τη ζωή μου, ακόμα και όταν εγώ δεν το καταλαβαίνω. Πιστεύω ότι είναι ο πιο δυνατός από όλους. Πιστεύω ότι αξίζει να ζω για Εκείνον, γιατί είναι το καλύτερο που θα μπορούσα να κάνω. Πιστεύω ότι γίνεται μισθαποδότης σε αυτούς που ασκούν την πίστη πάνω Του. Και μόνο για αυτό το τελευταίο θέλω να διαβάσω, επειδή είναι σε ένα μέρος που μιλάει για την πίστη, Εβραίους 11:6, «Χωρίς μάλιστα πίστη είναι αδύνατο κάποιος να ευαρεστήσει το Θεό. Επειδή αυτός που προσέρχεται στο Θεό πρέπει να πιστέψει ότι είναι και γίνεται μισθαποδότης σε αυτούς που Τον εξητούν». Βλέπετε, είναι ένα κομμάτι στο οποίο στην Εβραίους λέει ότι πρέπει να πιστέψεις. Άρα δεν αρκεί απλά να πιστέψεις ότι ο Θεός υπάρχει ή ότι έστειλε τον Χριστό για μένα. Πρέπει να πιστέψω όλη την αποκάλυψη που μου έχει δώσει για Εκείνον μέχρι τώρα. Και κάθε φορά που μου δίνει αποκάλυψη, είναι η επιλογή μου αν θα πιστέψω πάνω σε αυτήν ή όχι. Και στο Λόγο του Θεού έχουμε ένα πολύ μεγάλο μέρος. Νομίζω μας έχει αποκαλύψει όλο όσο χρειαζόμαστε για να ζούμε για Εκείνον. Βλέπετε, έχει πολύ μεγάλη διαφορά του να πιστέψω ότι ο Θεός έχει το καλύτερο για μένα, ότι είναι ο πιο δυνατός, ότι ξέρει αυτά που μου λέει, από το απλά να πιστέψω ότι υπάρχει. Το να πιστέψω στην αγάπη Του, από το απλά να πιστέψω ότι είναι κάπου εκεί και έχει τα πράγματα στον έλεγχο. Χωρίς να μπορώ να ξέρω ακριβώς το τι γίνεται στον πνευματικό κόσμο, αλλά σκέφτομαι ότι λέει ότι τα δαιμόνια πιστεύουν ότι ο Θεός είναι ένας και φρύτουν. Αν κάποιος πίστευε ότι ο Θεός είναι το καλύτερο που έχω σαν επιλογή και είναι γεμάτος αγάπη και αξίζει να ζω για Εκείνον και είναι πιο δυνατός και δεν έχει νόημα να πάω πουθενά αλλού, δεν θα έφευγα από Εκείνον και δεν θα έφρυτα. Και πάλι μιλάω χωρίς να ξέρω ακριβώς το τι έχει συμβεί σε εκείνη τη φάση του πνευματικού κόσμου, αλλά φέρνοντάς το σε εμάς, πιστεύω ότι υπάρχει η πιθανότητα κάποιος να πιστεύει ότι ο Θεός υπάρχει και ότι είναι παντοδύναμος και ότι κυριαρχεί, αλλά να μην πιστεύει στην αγάπη που έχει για εκείνον προσωπικά. Ή να μην πιστεύει ότι ασχολείται τόσο πολύ προσωπικά. Και πιστεύω ότι ο Θεός θέλει να σου πει σήμερα ότι όλα όσα είναι γραμμένα στο Λόγο είναι αλήθεια. Ασχολείται με σένα προσωπικά. Ξέρει την κατάσταση που βρίσκεσαι σήμερα. Και μπορείς να αφεθείς Αυτόν. Σκεφτείτε να έχετε μπροστά σας μια επιλογή. Νάσο, ας πούμε, ότι ψάχνεις δουλειά και έχεις δύο επιλογές μπροστά σου. Μια δουλειά η οποία είναι τυπική στο 8ωρο, είναι μια καλή εταιρεία, σου δίνει πολύ καλό experience, καλό για το βιογραφικό σου, έχει αρκετά καλό κλίμα γιατί προσπαθεί να το διατηρήσει και ο μισθός είναι 5.000 ευρώ το μήνα, καθαρά. Ωραία. Γελάμε στην Ελλάδα, αλλά ας το πάρουμε για την ιστορία. Λοιπόν, έχεις μια δεύτερη επιλογή. Εννοείται. Λοιπόν, η δεύτερη επιλογή είναι κειμενόμενο ωράριο. Ξεκινάει, ας πούμε, καμιά μέρα μπορεί να κάτσεις και 2-3 ώρες, αλλά καμιά μέρα μπορεί να κάτσεις και κάνει ένα 18ωρο, ξέρω εγώ. Αρκεί να βγει η δουλειά. Δεν έχουμε ωράριο. Εντάξει, λόγω αυτού του ωραρίου δεν είναι και πολύ καλές οι συνθήκες. Προσπαθεί λίγο να πατήσει ο ένας πάνω στον άλλον για να δουλέψει ο καθένας λιγότερο.
Αυτό ακούγεται προς τα έξω, δεν έχει και πολύ καλή φήμη, στο βιογραφικό σου δεν θα κάνει και την καλύτερη δουλειά. Και η αλήθεια είναι ότι οι απολαβές είναι βασικός μισθός. Κάνε 700 max. Καλά, ξέρω ότι μόνο για τις απολαβές φτάνει, αλλά ας τα πάρουμε όλα μαζί. Έχεις λοιπόν αυτές τις δύο επιλογές και ξέρεις ότι υπάρχουν αυτές οι δύο επιλογές. Νομίζω είναι no-brainer τι θα διαλέξεις. Πολλές φορές νιώθω ότι το ίδιο συμβαίνει με εμάς και το Θεό. Έχουμε μια επιλογή να βασιστούμε στο Θεό, ο οποίος έχει κάτι υπέροχο για μας, και υπάρχει επιλογή να πάμε με την άλλη πλευρά, όπως ένα μέρος του πνευματικού κόσμου έκανε. Και αν ξέραμε από την αρχή το ποιο είναι το τέλος και ποιες είναι οι απολαβές, αν ήξερα ότι στο τέλος το ένα είναι 5.000 και το άλλο είναι 600, δεν νομίζω ότι κανείς υπήρχε περίπτωση να μην επιλέξει το σχέδιο του Θεού για εκείνον. Πάω λίγο πιο κάτω την ιστορία. Ας πούμε ότι, επιλέγεις τη σωστή επιλογή. Έχεις, λοιπόν, μια δουλειά που σου δίνει 5.000 το μήνα και ξεκινάς τον πρώτο μήνα και βλέπεις ότι όλα πάνε όπως τα έχουν πει, είναι όλα πολύ καλά, όλα τυπικά. Έρχεται ο πρώτος μήνας, μπαίνουν 5.000 ευρώ στο λογαριασμό. Έρχεται ο δεύτερος μήνας, μπαίνουν. Και αρχίζεις και καταλαβαίνεις ότι, ξέρετε, αυτό το πολύ καλό για να είναι αληθινό που μου λέγανε, τελικά ισχύει. Και αρχίζεις και το πιστεύεις περισσότερο. Και έρχεται η στιγμή που σου λένε, ξέρεις κάτι, έχεις κάτσει λίγο καιρό στη δουλειά και θέλουμε να κάνεις κάτι. Θέλουμε να πας σε ένα ταξίδι για 2-3 εβδομάδες στο εξωτερικό. Θα είναι κάπως δύσκολο, αλλά εμπιστευόμαστε στη δουλειά που έχεις κάνει μέχρι τώρα και θέλουμε να σε πάμε σε ένα βήμα παραπέρα. Και έχεις την επιλογή να το επιλέξεις ή όχι. Σου λένε, άμα θες πας, αλλά να ξέρεις ότι θα είναι καλό για σένα. Τώρα, αυτό που δεν σου έχουν πει ακόμα είναι ότι όταν θα γυρίσεις, δεν θα πάρεις 5, αλλά θα πάρεις 50.000 ευρώ. Αν το ήξερες αυτό, νομίζω ότι πάλι θα ήταν no-brainer. Δεν υπάρχει περίπτωση να πεις, όχι, δεν θέλω να πάω για 3 εβδομάδες. Όσο δύσκολο και να είναι, όσο και να μην το έχεις συνηθίσει, οτιδήποτε. Θα πεις, δεν με νοιάζει, 3 εβδομάδες είναι, θα πάω εκεί, θα δώσω τον καλύτερό μου εαυτό, θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ, γιατί αυτή η δουλειά το αξίζει. Αν δεν στο έχουν πει, βέβαια, υπάρχει περίπτωση τελικά να πας, αλλά σε όλες τις δυσκολίες που σου έρχονται μπροστά, να αρχίσεις να γκρινιάζεις και να λες, πω ήταν πολύ δύσκολο τελικά. Γιατί τους είπα να έρθω εδώ πέρα. Τώρα, εντάξει, παίρνω καλά λεφτά, τα έχω συνηθίσει κιόλας. Θα μπορούσα να κάτσω να τα πάρω και όταν ήμουν πίσω. Γιατί τώρα να έχω μπει σε αυτή τη διαδικασία που είναι τόσο επίπονη και δυσκολεύομαι και να αρχίσεις να γκρινιάζεις. Και νομίζω ότι αυτό κάνουμε πολλές φορές με το Θεό. Χωρίς να έχουμε στο μυαλό μας ότι εκείνος έχει κάτι υπέροχο στο τέλος του ταξιδιού, εμείς λέμε, Θεέ μου, τώρα γιατί με έβαλες σε αυτή τη διαδικασία. Εντάξει, είπα θα σε ακολουθήσω, μου είπες για αυτό το ταξίδι, μπήκα μέσα και κοίτα τώρα πώς έχουν γίνει τα πράγματα. Γιατί είμαι εδώ πέρα. Και αρχίζει γκρίνια να έρχεται στη ζωή μας. Και αυτό μου θυμίζει βασικά το ταξίδι των Ισραηλιτών στην έρημο, οι οποίοι έχουν να εξασκήσουν πίστη σε αυτά που ο Θεός ήδη έχει κάνει για αυτούς. Τι έχει κάνει? Τους έχει βγάλει από την Αίγυπτο, τους έχει βγάλει από τη δουλεία. Φοβερό. Ωραία, έχεις πάρει το πρώτο κομμάτι, έχεις πάρει το 5.000 και τώρα ο Θεός τι σου λέει? Θα πάμε στη γη της επαγγελίας. Wow, αυτό είναι πολύ μεγαλύτερο. Γη που ρέει γάλα και μέλι κτλ. Ωραία, τι έχω να κάνω? Να εμπιστευτώ στο Θεό. Και ξεκινάνε στην έρημο και αρχίζουν να κάνουν κύκλους και κύκλους και κύκλους. Και περνάνε 40 χρόνια για μια διαδρομή που θα μπορούσε εύκολα να έχει γίνει τον πρώτο χρόνο. Και αναρωτιέται κανείς γιατί τους βάζει ο Θεός να κάνουν συνέχεια κύκλους. Και νομίζω οι περισσότεροι ξέρουμε την απάντηση, γιατί ο λαός Ισραήλ ξανά και ξανά επιλέγει να μην εμπιστευτεί τον Θεό. Και ο Θεός τους φέρνει ξανά καταστάσεις μπροστά τους και αυτοί με την πρώτη ευκαιρία λένε «Οπ, ο Θεός δεν ακούει τώρα, πάμε στο μοσχάρι».
ο Θεός δεν ακούει τώρα, πάμε να τα βάλουμε με το Μωυσή. Και κάθε φορά που ο Θεός δεν είναι εκεί εκείνη τη στιγμή και πρέπει να εξασκήσουν πίστη, ο λαός Ισραήλ λέει, ας πάρω την πιο εύκολη επιλογή. Δεν θέλω να εξασκήσω πίστη. Και ξέρετε, αυτό είναι, μαζί με το στοιχείο της γκρίνιας, που είχαν ξανά και ξανά, είναι κάτι που και σήμερα το βλέπουμε πολλές φορές στη ζωή μας. Ο Θεός μας παίρνει από ένα σημείο, μας δίνει αποκαλύψεις, πατάμε σε αυτές, χτίζεται η πίστη μας και μετά μας πάει σε ένα ανώτερο επίπεδο. Και μας ζητάει να κάνουμε ένα πιο δύσκολο βήμα. Και εκεί, αντί να πούμε, αυτή είναι η ευκαιρία μου, τώρα ο Θεός θα με ανταμείψει παραπάνω. Γιατί, όπως λέει, γίνεται μισθαποδότης σε αυτούς που τον εξητούν. Αλλά εμείς τι κάνουμε? Πολλές φορές αρχίζουμε και γκρινιάζουμε. Ξέρετε, ένας αδερφός είχε πει κάτι που το έχω κρατήσει για το λαό Ισραήλ στην Αίγυπτο, ότι ήταν εύκολο ο Θεός να βγάλει το λαό Ισραήλ από την Αίγυπτο. Το δύσκολο ήταν να βγάλει την Αίγυπτο μέσα από το λαό Ισραήλ. Αυτό το mindset που έχεις δημιουργήσει όντας σκλάβος τόσο καιρό, μέσα σε μια Αίγυπτο, που ξανά και ξανά λες, δεν με νοιάζει το μάνα, θέλω τα κρεμμύδια, που λες ότι, ωραία, εντάξει Θεέ μου, ξέρω με πας σε κάτι καλό, αλλά είμαι μέσα στην έρημο και εγώ έχω συνηθίσει να κάθομαι δίπλα στον ήλιο εκεί στο ποταμάκι. Και η αλήθεια είναι ότι ο Θεός ξανά και ξανά προσπαθεί να τους παιδέψει και να βγάλει από μέσα τους ένα τρόπο σκέψης και μια απιστία και κάνουν κύκλους μέσα σε αυτό, μέχρι να πάρουν το μάθημα. Και εμείς σήμερα πολλές φορές καθόμαστε και κάνουμε κύκλους. Και ο Θεός θέλει να σου πει, θέλω να σε πάω κατευθείαν στη γη, αλλά θέλω να πιστέψεις, θέλω να κάνεις το βήμα, θέλω να εμπιστευτείς σε μένα. Δεν θέλω να γκρινιάζεις. Ξέρετε, ο Θεός δεν μας πάει στα δύσκολα μέρη απλά γιατί θέλει να χαρεί που εμείς πονάμε. Μας πάει στα δύσκολα μέρη γιατί εκεί είναι που η πίστη εξασκείται. Αυτό το όπλο που είπαμε στην αρχή, που απαντάμε στον εχθρό με το ίδιο νόμισμα που εκείνος χτύπησε στον κήπο, αυτό το όπλο πρέπει να χτιστεί κάπως. Και για να πιστέψω σε αυτά που δεν βλέπονται, πρέπει πολλές φορές να κάνω βήμα εκεί που δεν βλέπω. Παρένθεση ήταν όλο αυτό με το λαό Ισραήλ. Πήγαμε από τη Γέννηση στην έξοδο περίπου στον νησού του Ναβί. Μέχρι την Αποκάλυψη έχουμε αρκετή ώρα, οπότε μείνετε μαζί μου. Λοιπόν, μιλάμε για μια ζωντανή πίστη. Και πριν μπούμε λίγο πιο βαθιά σε αυτό, θέλω πολύ γρήγορα να δούμε τι λέει ο Λόγος του Θεού για την νεκρή πίστη. Ξέρετε, σήμερα είναι σχεδόν μόδα κάποιος να λέει ότι ζω με το Θεό, ίσως επειδή έχω μεγαλώσει στην Εκκλησία, ίσως επειδή είδα ότι αυτό το περιβάλλον είναι καλό γενικά ηθικά για τη ζωή μου και με βάζει σε μια ζωή που μου φαίνεται ότι είναι ok. Και κατά κάποιο τρόπο επαναπαύομαι στο ότι είμαι μέσα σε ένα καλό θρησκευτικό πλαίσιο. Πιστεύω ότι ο Θεός υπάρχει. Πιστεύω ίσως και στο ότι ήρθε και πέθανε για μένα και μένω μέχρι εκεί. Πιστεύω ότι είμαι σωσμένος, απολαμβάνω τη ζωή, αλλά κατά τα άλλα ο νους μου είναι πάντα στραμμένος και η ζωή μου και το είναι μου είναι στραμμένο σε αυτή τη γη. Δεν έχω χρόνο για πολλά πράγματα που έχουν σχέση με το Θεό. Μου αρκεί να πηγαίνω εκκλησία, μου αρέσει μια ελιστική ζωή, έχω έγνοιες, πόσο κοινό και για εμάς τους χριστιανούς πολλές φορές σήμερα. Η δουλειά μου, τα λεφτά μου, η οικογένειά μου, η ψυχαγωγία μου, όλα αυτά είναι που γυρνάνε γύρω από το μυαλό μου όλη την ώρα. Και αν αναρωτηθώ μες στη μέρα μου τι σκέφτομαι μες στη μέρα, αυτές οι λέξεις μου έρχονται ξανά και ξανά. Πώς θα τα καταφέρω, πώς θα ζήσω καλύτερα,
πώς θα περάσω ωραία, πώς θα έχω μια καλή εικόνα για τους άλλους γύρω μου, οι άλλοι να με βλέπουν καλά. Και ξέρετε, νομίζω ότι αυτό που ο Λόγος του Θεού μας λέει είναι ότι αυτή η πίστη δεν είναι ζωντανή. Είναι πίστη, αλλά δεν είναι ζωντανή. Θέλω να διαβάσω στον Ιάκωβο 2:14. «Ποιο το όφελος, αδελφοί μου, αν κάποιος λέει ότι έχει πίστη και δεν έχει έργα. Μήπως η πίστη μπορεί να τον σώσει? Και αν ένας αδελφός ή αδελφή είναι γυμνοί και στερούνται την καθημερινή τροφή, και κάποιος από εσάς πει σε αυτούς, πηγαίνετε με ειρήνη, ήθε να θερμαίνεστε και να χορταίνετε, και δεν τους δώσετε τα αναγκαία του σώματος, ποιο το όφελος? Έτσι και η πίστη, αν δεν έχει έργα, είναι από μόνη της νεκρή. Αλλά θα πει κάποιος, εσύ έχεις πίστη και εγώ έχω έργα. Δείξε μου την πίστη σου από τα έργα σου, και εγώ θα σου δείξω από τα έργα μου την πίστη μου. Εσύ πιστεύεις ότι ο Θεός είναι ένας και καλά κάνεις, και τα δαιμόνια πιστεύουν και φρύτουν. Θέλεις όμως, ο μάταιε άνθρωπε, να γνωρίσεις ότι η πίστη χωρίς τα έργα είναι νεκρή? Και συνεχίζει τέλος πάντων παρακάτω. Φέρνει ένα πολύ πρακτικό παράδειγμα. Σου λέει κάποιος έχει την ανάγκη σου και εσύ του λες, δεν του λες φύγε από εδώ, δεν θέλω να σε βλέπω, αλλά του λες εντάξει, θα προσευχηθώ για σένα, ήθε ο Θεός να σε θερμαίνει και να σου δίνει τροφή και πάω παρακάτω. Αυτή η πίστη λέει ότι είναι νεκρή. Γιατί μπορεί να λες ότι πιστεύω στο Θεό, πιστεύω τα πάντα για το Θεό, αλλά αυτή η πίστη δεν έχει φέρει ζωή μέσα σου. Δεν έχει κάτι το υπερφυσικό που θα σε κινήσει στο να ζήσεις κάτι διαφορετικό. Μου θυμίζει την ιστορία, την παραβολή μάλλον, του καλού Σαμαρίτη, όπου πολύ γρήγορα δεν θα διαβάσω, αλλά έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι χτυπημένος, τον έχουν χτυπήσει ληστές και περνάει μπροστά ένας ιερέας. Δεν έχει πίστη ο ιερέας, εξωτερικά θα πει κάποιος. Είναι αυτός που ασχολείται με το Θεό. Θα πούμε σήμερα ένας ποιμένας, ένας διάκονος, οτιδήποτε. Και βλέπει τον χτυπημένο και τι λέει? Περνάει από την απέναντι πλευρά του δρόμου. Ούτε καν περνάει δίπλα του. Πάμε απέναντι, να μην έχουμε και τύψεις, να κάνω ότι δεν τον είδα, οτιδήποτε. Και στο κάτω-κάτω, πολύ πιθανό, ο ιερέας, δεν θα κάνω ανάλυση, έχουμε μιλήσει στην νεολαία λίγο γι' αυτό, αλλά είναι πολύ πιθανό με αυτά που λέει να είχε και διακονία εκείνη την ώρα. Δεν θα αφήσει τη διακονία του για να ασχοληθεί με τον χτυπημένο τώρα. Υπάρχουν και άλλοι που μπορούν να το κάνουν και προχωράει. Και αργότερα έρχεται ο Λεβίτης, ο οποίος... Οι Λεβίτες ήταν οι άνθρωποι που μένανε μέσα στο ναό. Ήταν ξεχωρισμένοι από όλο το λαό, στο να μένουν μέσα στο ναό και να εργάζονται εκεί πέρα. Δεν είναι τυχαία τα δύο παραδείγματα. Δύο άνθρωποι που θα έπρεπε ή για τους άλλους εξωτερικά έχουν πίστη και ίσως και για τον εαυτό τους να θεωρούν ότι έχουν πίστη. Αλλά αυτή η πίστη μάλλον δεν είναι ζωντανή. Είδατε, φτάσαμε Καινή Διαθήκη, οπότε η Αποκάλυψη είναι πιο κοντά, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, οπότε, τα έργα μας δείχνουν την πίστη μας. Δείχνουν αν η πίστη μας είναι κάτι ζωντανό. Προφανώς, ο Θεός δεν μας λέει προσπάθησε να κάνεις έργα. Αν αύριο πω, εγώ κάθε μέρα θα τρέχω τη φωλιά ελπίδας και θα πηγαίνω στην Ιεραποστολική Ένωση και θα εργάζομαι κάθε μέρα με τους Ρωμά, με όσους μπορώ περισσότερους, θα αρχίσω να διακονώ κάθε μέρα στην Εκκλησία, θα ψάχνω να βρω άστεγους γύρω μου, δεν θα κάνει κάτι. Σε λίγο καιρό θα έχει σταματήσει αυτό. Γιατί δεν είναι απλά το τρέχω να κάνω έργα. Ο Θεός θέλει να χτίσει την πίστη μας, ώστε αυτή να βγάλει ζωή από μέσα, να είναι ζωντανή και τα έργα να βγουν από εκεί. Γι' αυτό ο Παύλος στους Γαλάτες ξανά και ξανά τους λέει ξεκινήστε με την πίστη, τώρα συνεχίζετε με τα έργα, προσπαθείτε να κάνετε κάτι εσείς, αφού στην πίστη πρέπει να εστιάσετε. Χρειάζεστε πίστη. Εκεί πρέπει να εστιάσετε για να μπορέσετε να συνεχίσετε τη ζωή του Θεού. Αλλά γιατί ο Ιάκωβος μας μιλάει για τα έργα? Είναι πολύ απλό. Γιατί τα έργα είναι ο καθρέφτης μας. Αν βλέπεις η ζωή σου να έχει έργα, τότε καταλαβαίνεις ότι, η
η πίστη που είναι κάτι εσωτερικό και ίσως δεν το βλέπω μερικές φορές, υπάρχει. Αν βλέπεις ότι βγαίνουν αυθόρμητα τα έργα και φαίνεται ο καρπός, λες, η πίστη είναι ζωντανή. Αν δεν έχεις έργα, ο Ιάκωβος σου λέει, σκέψου το, γιατί η πίστη μπορεί να πεθαίνει ή μπορεί να είναι νεκρή. Γιατί ζεις. Ζεις για τη δουλειά σου, ζεις απλά για τα άτομα που αγαπάς εσύ και είναι στην κατηγορία μου, μόνο η οικογένειά μου, μόνο οι φίλοι μου, μόνο η ψυχαγωγία μου. Δόξα τω Θεώ, μας έχει δώσει το λόγο του σαν καθρέφτη και μας μιλάει ξανά και ξανά μέσα από αυτό, για να εξετάζουμε τον εαυτό μας και να βλέπουμε πού είναι η πίστη μου. Ο Ιάκωβος μας λέει λίγο πιο κάτω, στο 26 εδάφιο, ίδιο κεφάλαιο, επειδή όπως το σώμα χωρίς το πνεύμα είναι νεκρό, έτσι και η πίστη χωρίς τα έργα είναι νεκρή. Και μας δείχνει αυτή την παρομοίωση, όπου υπάρχει το σώμα και μέσα του έχει το πνεύμα, το οποίο το ζωοποιεί και το κάνει να κινείται. Και νομίζω όλοι μας το έχουμε αντιληφθεί ότι όταν ο εσωτερικός μας κόσμος είναι down, το σώμα μας δεν θέλει να κινηθεί καν. Θέλω απλά να είμαι στο κρεβάτι, θέλω απλά να είμαι στο off, να βάζω την τηλεόραση να παίζει, να βάζω το YouTube, οτιδήποτε, και να μην κάνω τίποτα. Όταν ο εσωτερικός σου κόσμος είναι σε ανάταση, δεν σε κρατάει τίποτα. Θέλεις να κάνεις πράγματα. Και αυτό βγαίνει προς τα έξω. Και πολλές φορές αυτό που λέμε και στη λατρεία μας, αυτή η έκφραση χαράς που θέλουμε να βγαίνει προς τα έξω και να υπάρχει κίνηση στο σώμα, είναι γιατί το πνεύμα είναι σε ανάταση και το σώμα μου θέλει να το ακολουθήσει. Και έτσι μου αρέσει πολύ αυτή η παρομοίωση, γιατί μας δείχνει ακριβώς αυτό, ότι δεν είναι ότι εγώ προσπαθώ να κάνω έργα, αλλά αν η πίστη είναι ζωντανή, όπως το πνεύμα κάνει το σώμα να κινείται, έτσι και η πίστη αυτή ζωντανή θα μας κάνει να κάνουμε έργα. Και αυτό θα φέρει καρπό. Αν σήμερα βαριέσαι να ζήσεις για το Θεό, αν η λέξη βαρεμάρα δεν σου είναι ξένη, αν ακούς να τρέξω για τη Βασιλεία και σου φαίνεται κάτι που απλά κουράζει, τότε θα σε ενθάρρυνα να ψάξεις μέσα σου και να δεις αν αυτή η ζωντανή πίστη είναι ακόμα ζωντανή. Θέλω να δούμε μία εικόνα του Χριστού για μια ζωντανή πίστη και θέλω να πάμε να μιλήσουμε για τη μουστάρδα. Λοιπόν, σε πόσους από εδώ αρέσει η μουστάρδα? Ωραία. Γιατί σας αρέσει η μουστάρδα? Πες μου. Γιατί είναι νόστιμη. Πολύ ωραία. Είναι μια σάλτσα η οποία έχει αρκετά έντονη γεύση, θα πω. Μπορείς να βάλεις λίγη και να καλύψει αρκετά από τη γεύση. Ωραία. Ο Χριστός μίλησε για τους κόκκους της μουστάρδας. Αλλιώς στη γραφή κόκκι συναπιού είναι οι κόκκι που συνθλίβονται και φτιάχνουν τη μουστάρδα σήμερα. Τότε δεν φτιάχνουν μουστάρδα, νομίζω, αλλά αυτή η γεύση ιδιαίτερη στον κόκκο συναπιού υπήρχε πάντα. Αυτός ο κόκκος έχει πολύ έντονη γεύση. Παρένθεση ήταν αυτό. Πάμε στο Ματθαίο 17:20 και λέει «Αν έχετε πίστη σαν κόκκο συναπιού, θα πείτε σε αυτό το βουνό, πήγαινε εδώ, εκεί και θα πάει και δεν θα είναι τίποτα σε εσάς αδύνατο». Τώρα, τη γεύση την είπα τελείως σε παρένθεση, απλά επειδή μου άρεσε η σκέψη του ότι είναι έντονη, δεν είναι κάτι απαλό. Πολλοί ακούγοντας αυτό που είπε ο Χριστός, ότι αν έχεις πίστη σαν τον κόκκο του συναπιού, σκέφτονται αν έχεις τόσο μικρή πίστη, όπως είναι αυτό το μπιλάκι, τότε θα μπορείς να κάνεις μεγάλα πράγματα. Αλλά μάλλον δεν έχεις ούτε τόση πίστη, οπότε δεν κάνεις τίποτα.
Προφανώς ο Χριστός δεν ήθελε να πει αυτό και φαίνεται αυτό σε άλλα κομμάτια της Γραφής που θα τα δούμε σε λίγο. Και δεν λέει αν έχετε πίστη τόση όσο ένας μικρός κόκκος συναπιού, αλλά λέει σαν τον κόκκο του συναπιού, που να έχει τις ίδιες ιδιότητες. Και θα μου πείτε τι σημαίνει αυτό. Πάμε να διαβάσουμε πάλι από το Ματθαίο 13:31, που παρομοιάζει πάλι τον κόκκο του συναπιού, αυτή τη φορά με τη βασιλεία των ουρανών, αλλά δείχνει ξεκάθαρα τις ιδιότητες και το τι έχει στο μυαλό του ο Χριστός όταν μιλάει για τον κόκκο του συναπιού. Η βασιλεία των ουρανών είναι όμοια με ένα κόκκο συναπιού, τον οποίο καθώς τον πήρε ένας άνθρωπος, τον έσπηρε στο χωράφι του, το οποίο είναι μεν μικρότερο από όλα τα σπέρματα, όταν όμως αυξηθεί είναι μεγαλύτερο από τα λαχανικά και γίνεται δέντρο, ώστε τα πουλιά του ουρανού έρχονται και κάνουν φωλιές στα κλαδιά του. Ποιες λοιπόν είναι οι ιδιότητες του κόκκου του συναπιού? Μπορεί να είναι μικρός, αλλά έχει πολύ δύναμη μέσα του. Έχει κάτι εσωτερικά που όταν θα βγει προς τα έξω θα γίνει πιο μεγάλο από όλα τα λαχανικά που είναι στο χωράφι και τι θα κάνει? Θα μπορέσει να υποστηρίξει φωλιές πουλιών που θα έρθουν. Ξέρετε, αυτό είναι η εικόνα της ζωντανής πίστης. Είναι μια πίστη που μπορεί να είναι κάτι εσωτερικό, μπορεί όλη αυτή η δύναμη να είναι κρυμμένη μέσα σε ένα χωμάτινο σκεύος όπως είσαι εσύ, μπορεί αυτή η δύναμη να φαίνεται κάτι μικρό φαινομενικά, αλλά έχει μια τεράστια προοπτική. Να γίνει ένα δέντρο, το οποίο τα πουλιά θα κάνουν φωλιές πάνω του. Θα μπορείς να στηρίξεις άλλους ανθρώπους. Και άλλωστε, αυτό δεν είπαμε από την αρχή, ότι είναι ο σκοπός μας. Να εργαστούμε μαζί με τον Θεό σε αυτό που έχει φτιάξει. Πέρα από το ότι θα στηρίξει ζωές, θα γίνει ένα δέντρο που θα φαίνεται. Αυτή την πίστη θέλει ο Θεός να χτίσει μέσα μας. Μια πίστη ζωντανή, μια πίστη που γίνεται ένα δέντρο, όπως ήταν και η εικόνα που συμμερίστηκε ο Αλέξης στην αρχή. Και για αυτή την πίστη θέλω να βάλουμε στο μυαλό μας 3 στοιχεία. Και είμαι σχετικά κοντά στο τέλος, τελευταία σελίδα. Λοιπόν, το ένα είναι η σιγουριά, το άλλο είναι το ρίσκο, που ακούγεται και λίγο σε αντίθεση με τη σιγουριά, και το άλλο είναι η υπακοή. Σήμερα, για τη σιγουριά, θα ακούσετε πολλούς να σας λένε «μην είσαι απόλυτος», είμαστε σε μια εποχή σχετικότητας, δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για τίποτα και σίγουρα αυτό δεν μπορεί να ταιριάξει με την πίστη. Γιατί διαβάσαμε και στον ορισμό στην αρχή που δίνει ο Λόγος του Θεού ότι η πίστη είναι βεβαιότητα για αυτά που δεν βλέπουμε. Είναι σιγουριά. Και έχει αναλυθεί πολύ το συγκεκριμένο κομμάτι, οπότε δεν θα μπω πιο βαθιά. Αλλά κρατήστε το στο μυαλό σας. Πόσο σίγουρος είμαι για αυτά που ο Θεός μου έχει αποκαλύψει μέχρι τώρα. Πόσο σίγουρος είμαι για αυτά που έχω δει στο Λόγο Του και πατάω πάνω σε αυτά. Δεύτερη λέξη, το ρίσκο. Το είδαμε και λίγο, καθώς μιλούσαμε για τους Ισραηλίτες και για το πώς ο Θεός μας πηγαίνει βήμα-βήμα και το βήμα στο κενό. Πολλές φορές αυτά που ο Θεός θα μου ζητήσει για να περπατήσω με πίστη, θα έχουν στα δικά μου μάτια ρίσκο. Γιατί ένα βήμα στο κενό, ποτέ στη δικιά μου σκέψη δεν είναι σίγουρο. Γιατί εγώ βλέπω το κενό. Και ο Θεός μου λέει να είσαι σίγουρος για αυτά που δεν βλέπονται. Θέλω να διαβάσω, αν το βρω, ναι, πάνω σε αυτό. Στην επιστολή προς Εβραίους πάλι, έχει πολλά παραδείγματα για την πίστη, αλλά πολύ γρήγορα θα διαβάσω για τον Αβραάμ, ο οποίος αναφέρεται και ως πατέρας της πίστης. Εβραίους 11:8 λέει ότι «με πίστη ο Αβραάμ υπάκουσε όταν τον καλούσε να βγει έξω στον τόπο που επρόκειται να πάρει κληρονομιά και βγήκε έξω μη ξέροντας πού πηγαίνει». Βλέπετε, αυτό στα ανθρώπινα μάτια έχει ρίσκο. Σου λέει ο Θεός, ξέχνα
ό,τι έχεις χτίσει στο μέρος που το έχεις χτίσει και πήγαινε κάπου, δεν σου λέω που πας, δεν ξέρεις που πας, απλά πρέπει να τα αφήσεις όλα στην άκρη. Όπα, αυτό έχει ρίσκο. Αυτό δεν ακούγεται και πολύ εύκολο. Και ο Θεός, όταν θέλει να χτίσει πίστη μέσα μας, γιατί είμαι σίγουρος ότι στον Αβραάμ έχτισε πολύ μεγάλη πίστη και τον πήγαινε βήμα και βήμα και αργότερα να κάνει το βήμα με το γιο του και θυμάστε τις ιστορίες στη ζωή του, θα σου ζητήσει να κάνεις πράγματα που στα δικά σου μάτια θέλουν ρίσκο. Και εκεί είναι η επιλογή μας. Όπως από την αρχή της ανθρώπινης ιστορίας ήταν επιλογή, και σήμερα για σένα θα είναι επιλογή. Αν θα κάνεις αυτό το βήμα. Τρίτη λέξη, η υπακοή. Ο Θεός θα σου πει, ήδη σου είχε πει πάρα πολλά πράγματα στο λόγο Του, που αν τα ακολουθούσαμε, και εγώ βάζω τον εαυτό μου μέσα, όλα, σίγουρα η ζωή μας θα ήταν πολύ διαφορετική. Αλλά έρχεται, επειδή ξέρει ότι είμαστε πεπερασμένοι και δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα ταυτόχρονα, έρχεται ένα-ένα και μας τα τονίζει και μας λέει «Σήμερα σου μίλησα γι' αυτό. Τι θα κάνεις γι' αυτό?» Και ίσως αυτό που θα σου έρθει στο μυαλό σου ή θα το φέρει ο Θεός μπροστά σου, να θέλει ρίσκο, να φαίνεται περίεργο, να φαίνεται ότι είναι βήμα στο κενό και ότι δεν βγάζει νόημα. Και ο Θεός θέλει να τον εμπιστευτείς και να πατήσεις σε αυτό για να μπορέσει να σε πάει στο επόμενο σκαλοπάτι. Βλέπετε, και ο Αβραάμ πήγε εκεί που δεν έβλεπε, εκεί που δεν ήξερε. Και έχουμε μιλήσει μέχρι τώρα για μια πίστη που είναι ένα υπερφυσικό όπλο που ο Θεός χτίζει μέσα μας, που είναι απάντηση σε αυτό που έγινε στην Εδέμ, και ο Θεός θέλει να μας πάρει σε ένα ταξίδι που θα αυξήσει την πίστη μας. Που θα γίνει σαν τον κόκκο του συναπιού που έχει ζωή μέσα του. Μια ζωντανή πίστη. Η δύναμη που έχει μέσα αυτή η πίστη γίνεται σαν δέντρο. Σαν ένα δέντρο που στηρίζονται άλλοι πάνω σε αυτό. Όπως στο Θεό στηριζόμαστε, έτσι ο Θεός θέλει να είμαστε συνεργάτες Του και να στηριχτούν άλλοι σε εμάς. Και αυτό το χτίζει μέσα μας. Δεν είναι στον αυτόματο, όπως είδαμε, απαιτεί συνεργασία. Γιατί μας έφτιαξε για μια τέτοια σχέση συνεργασίας. Και καθώς ο Θεός, θα το πω ξανά, μας δίνει μια αποκάλυψη, πρέπει να πατήσουμε σε αυτήν με πίστη και ο Θεός να έρθει από τη δική Του πλευρά να μας δώσει με υπερφυσικό τρόπο κάτι ακόμα, να αυξήσει την πίστη μας βασιζόμενο στην υπακοή μας στο πρώτο που μας έδωσε και να μας πάει πιο πέρα. Και αυτό θα γίνεται ξανά και ξανά. Η ιστορία που διαβάσαμε στην αρχή, η ιστορία του Μίλερ, δείχνει ακριβώς αυτό. Ο Θεός ξεκίνησε και του έδωσε ένα όραμα. Ασχολήσου με τα παιδιά αυτά που είναι ορφανά και έχουν ανάγκη. Έπρεπε να τα αφήσει όλα για να ξεκινήσει αυτό το όραμα, μην ξέροντας πού θα φτάσει, ξεκινώντας με λίγα παιδιά στην αρχή. Στην πορεία, πατώντας αυτό και λέγοντας ότι θα πατήσω με πίστη. Ο Θεός μου είπε, άνοιξε το στόμα σου και θα το γεμίσω, δεν θα βασιστώ στους ανθρώπους και σε αυτά που βλέπω. Μπορεί να φαίνεται ότι δεν έχω χρήματα, αλλά εγώ θα προχωρήσω μπροστά με πίστη. Έκανε αυτό το βήμα και βήμα με βήμα είδαμε μια μικρή λεπτομέρεια στη ζωή του στην ιστορία, αλλά είδαμε και πού ήταν η κατάληξη. Έγινε πραγματικά ένα μεγάλο δέντρο, φαινόταν από παντού και στηρίζονταν άνθρωποι πάνω του. Δεν σημαίνει ότι όλοι έχουμε καλεστεί για να έχουμε μια διακονία που φαίνεται από παντού, με αυτή την έννοια. Πιστεύω ότι αυτό το δέντρο, η εικόνα που μας δίνει ο Χριστός είναι πνευματική, αλλά μπορεί στο κρυφό σου μέρος να στηρίζεις ανθρώπους. Μπορεί στο κρυφό σου μέρος ο Θεός να κάνει θαυμάσια πράγματα με σένα. Και αυτό θέλει να το χτίσει με την πίστη, με μια ζωντανή πίστη. Όπως ο Μίλερ, να πάρεις το ρίσκο, να υπακούσεις, να μην γκρινιάξεις όπως ο λαός Ισραήλ, όταν βλέπεις τις δυσκολίες στη ζωή, αλλά να μπορέσεις να δεις αυτό που δεν βλέπετε, ότι ο Θεός από πίσω εργάζεται. Κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι
Σήμερα, ανάμεσά μας έχουμε 3 κατηγορίες ανθρώπων. Ή μπορεί να μην έχουμε και από τις 3, αλλά ίσως κάποιοι που μας βλέπουν να είναι σε μια από τις 3. Η πρώτη περίπτωση είναι να μην έχεις ξεκινήσει καν αυτό το ταξίδι της πίστης με τον Θεό. Να μην του έχεις ζητήσει καν να έρθει στη ζωή σου, να μην έχεις κάνει καν το πρώτο βήμα πίστης στο ότι αυτός σε αγαπάει και θέλει να έχει μια προσωπική σχέση μαζί σου. Και θέλω να σου πω ότι έχεις φτιαχτεί γι' αυτό. Και αν ο Θεός σήμερα σου μίλησε για μια σχέση μαζί Του, για μια σχέση πίστης που θα χρειαστεί να πατάς στο κενό πολλές φορές, θέλω να Του ζητήσεις να έρθει στη ζωή σου και να αποκαλυφθεί ακόμα περισσότερο. Σκαλοπάτι με σκαλοπάτι. Και να βρεις ανθρώπους γύρω σου που κι αυτοί είναι στο ίδιο ταξίδι και θα έρθουν μαζί σου να σε αγκαλιάσουν σε αυτό και να προχωρήσετε μαζί. Δεύτερη κατηγορία είναι να περπατάς μαζί Του και τόση ώρα που μιλάω να λες τι ωραία. Αυτό είναι που ζω. Πόσο το χαίρομαι που βλέπω ξανά με άλλη μια φορά, καταλαβαίνω πόσο ο Θεός εργάζεται στη ζωή μου και το χαίρομαι. Και σε αυτή την περίπτωση θέλω να σου πω ότι είναι μια ευκαιρία για σένα σήμερα, καθώς θα κλείσουμε, και θα έχουμε λίγη ώρα δοξολογίας λίγο αργότερα, απλά να βγάλεις όλη τη χαρά και την ευγνωμοσύνη σου στο Θεό για αυτό που κάνεις στη ζωή σου και να αναζωπυρώσεις αυτή την πίστη που έχεις μέσα σου. Η τρίτη κατηγορία είναι όντως να έχεις δεχτεί τον Χριστό στη ζωή σου, αλλά αυτή η πίστη να είναι σε μια φάση που αργοπεθαίνει. Να έχεις αρχίσει να μην απολαμβάνεις τη ζωή με τον Θεό, να μην απολαμβάνεις αυτό το ταξίδι, οι δυσκολίες αυτού του ταξιδιού να σου έχουν πάρει το βλέμμα από την πίστη και το αποτέλεσμα είναι να μην υπάρχουν έργα και να μην βλέπεις καρπό. Γιατί αυτό μας λέει ότι είναι το αποτέλεσμα μιας πίστης που δεν είναι ζωντανή. Και θέλω να σου πω ότι αν βρίσκεσαι σε αυτή την κατηγορία, είτε σήμερα είσαι εδώ, είτε μας ακούς από το ίντερνετ, δεν είναι τυχαίο που ακούς αυτό το μήνυμα. Είσαι στο κατάλληλο μέρος. Αν σήμερα είσαι σε αυτή την κατηγορία, είναι η ευκαιρία σου να μιλήσεις στο Θεό και να Του πεις «Νομίζω ότι μου μίλησες, νομίζω ότι καταλαβαίνω που βρίσκομαι και θέλω σήμερα αυτό να αλλάξει. Θέλω να έχω μια ζωντανή πίστη. Θέλω να αυξήσεις εσύ την πίστη μου, γιατί νιώθω ότι αργοπεθαίνει». Κάποτε αυτό το ζήτησαν οι μαθητές. Δεν θα το διαβάσω, αλλά όποιος θέλει να το διαβάσει είναι στο Λουκά 17:5. Και τι λέτε ότι έγινε? Ο Θεός είναι πιστός και φυσικά απάντησε. Και τι έκανε? Ξέρουμε τις ιστορίες. Τους έφερε στην καταιγίδα, τους έφερε στα κύματα, τους έστειλε μετά να κάνουν πράγματα που δεν τα έχουν ξανακάνει ποτέ, να θεραπεύσουνε, να βγάλουν δαιμόνια. Τους έκανε ξανά και ξανά να πατάνε στο άγνωστο. Γιατί απάντησε. Και σήμερα, αν είσαι σε αυτή την κατηγορία, να ξέρεις ότι ο Θεός θα απαντήσει και θα σου φέρει καταστάσεις σαν αυτές. Θα σου φέρει καταστάσεις που θα πρέπει να πατήσεις στο άγνωστο. Αλλά αυτό θα είναι η απάντηση μιας προσευχής που λέει «Θεέ μου, θέλω να δω την πίστη μου να ζωντανεύει. Θέλω να δω το δέντρο αυτό να κάνει καρπό. Θέλω να δω στο δέντρο αυτό να στηρίζονται. Θέλω να έχω μια ζωντανή πίστη». Και έτσι θέλω, κλείνοντας, να πάρουμε 3-4 λεπτά, ο καθένας μόνος του, με το Θεό. Σε όποια κατηγορία από τις 3 και αν βρίσκεσαι, είναι μια ευκαιρία να ανταποκριθείς σε αυτό που ο Θεός σου είπε σήμερα.